Η ΕΑΤ πήρε, σοβαρεύομαι, η ΕΑΤ πήρε φέτος μία απόφαση στο Συμβούλιο της ΕΑΤ. Φαντάζομαι δεν υπάρχει καμία αντίρρηση και αντίθετη γνώμη. Να τιμήσουμε κάποιον ο οποίος όλα αυτά τα χρόνια έχει ανεβεί σε όλους τους αγώνες, σε ελάχιστους έχει λείψει και έχει δείξει πάρα πολύ μεγάλη θέληση, αγάπη και ζήλο στο να βελτιώσει τα πάντα, από αεροπλάνα, πέταγμα. Αυτό δεν ισχύει για πολλούς από εμάς, κύριε Σπυριάδη. Και είναι ο Βαγγέλης ο Αλεξόπουλος. Μπράβο! Έλα, Βαγγέλη! Μπράβο, Βαγγέλη! Έχετε πρόβλημα? Έλα, ωραία, ωραία. Μπράβο. Βαγγέλη και από εδώ, Βαγγέλη, και από εδώ, και από εδώ. Λοιπόν, για να μην καθυστερώ. Λοιπόν, 22ος Χρυσοβιτάνος Στέφανος. Απούσα. Λοιπόν, πάμε. 21ος Ζαρίφης. Μπράβο. Παναγιώτης Γιώργος. Μπράβο. 19ος Περτύπασης. Μπράβο. 18ος Αλεξόπουλος Βαγγέλης. Μπράβο. 17ος Αβραμίδης Δημήτριος. Μπράβο. 16ος Αβραμίδης Καραβάκος. Ευχαριστώ, παιδιά. 15ος Ιακωβίδης Νίκος. Μπράβο. 14ος Εγώ. Παπαδόπουλος Βασίλης. Μπράβο, Βασίλη. 13ος Θεοδωρήτης Παύλος. Μπράβο. 12ος Ράντος Χάρης. 10ος Έρχεται συνέχεια. Στη 10η θέση ο Κοσμίδης ο Άρης. Στην 1η θέση ο Βερνάρδος ο Βαγγέλης. Και έξω και μέσα που λένε. 8ος Σταμάτης. Παιδιά, λάθος, τα ξαναλέμε, ανάποδα τα διάβαζα. Πάμε να φλάει. Έκτος. Όγδος. Είδες αγέραμε να το κάνουμε. Μπορούμε να δώσουμε κάτι. Δεν κάνεις αυτή τη λίστα. Ήταν άλλοι, ένα λεπτό. Εγώ είμαι ρε παιδάκι μου, αλλά εντάξει είπα να πάω στην 19η για να μην ρε μας δούλευες τόση ώρα, τζαμπελπίδες μας έδωσες. Φρούδες. Όποιος δεν ακούσει το όνομά του θα μας πει. Έκτος Γαβανάς Χάρης. Πέμπτος Ρεΐζης Σωτήρης. Το άτομο είναι ταλέντο ρε. Τέταρτος Μαρκούσης Τάσος. Μπράβο, Τάσο. Μπράβο. Γραμματικάκης έκτος. Μαζί με τον Γαμανά. Μπράβο. Και οι δύο έκτοι. Μπράβο. Στην τρίτη θέση ο Κλειδαράς ο Ηλίας. Έλα. Μπράβο, Ηλία. Πώς το έχετε, εσείς έτσι από εκεί προπάτε. Μισό λεπτό. Στη φωτογραφία δεν χρειάζεται να μου κουνάς το χέρι. Ωραία. Φιληθείτε εδώ. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Δεύτερος, μετά από έναν καταπληκτικό αγώνα fly-off, Έλα εδώ μωρό μου. της Ελλάδας, ο Κώστας ο Σπυριάδης. Μπράβο, Κώστα.
Μπράβο, μπράβο. Μην το κουνάς και εσύ ρε μαλάκα. Αυτή τη φωτογραφία δεν θες να τη δεις. Και νικητής, ο φίλος Ο αδερφός. και αδερφός του Σπυριάδη. Καζακής Τάσος. Μπράβο Τάσο. Πολύ μπράβο. Μας κοψοχόλιασες λίγο. Για να έχεις ασπέκτος. Κράτα να μας πάρουν. Μην το κουνάς εσύ. Ρε μαμία. Λοιπόν, Έλα, όλοι και ένα τρία. Αυτό το κύπελο, μια ανακοίνωση. Αυτό το κύπελο το χαρίζω στα δυο τα αδερφάκια. Άσε καλά. Έλα, πάμε εδώ έξω. Με τυράνια μια. Κορδέλα Μπροστά. και ήταν να λιτάξεις πολλές φορές. Τράβα μια ρε με τυράνια. Τραβάει ο Χρήστος. Και από τώρα είναι δηλωμένο Τι κάνει, καλώς ο 20 Οκτώβρη τον αγώνα του Κουλανιώτη. Μπράβο. Και του χρόνου. Τα μουδανιά θα πει.